The Enclave was once the heart of magical development and trade for practitioners of magic all across the Maida Basin. Not all weavers claimed it as their home, but those that did built a legacy of progress, constructs and innovation. Το Eternal Strands είναι ένα παιχνίδι φαντασίας, δράσης και περιπέτειας, όπου οι παίκτες αναλαμβάνουν το ρόλο της Bryn, μιας νεαρής και ατρόμητης Weaver, αποφασισμένης να ανακτήσει την πολιτιστική πατρίδα του λαού της. Το παιχνίδι διαδραματίζεται στο Enclave, ένα μαγικό και απρόβλεπτο κόσμο γεμάτο μυστήρια και κινδύνους. The Veil. Even more impressive up close. Just this shall magnify the enchantment and... Tangles. Beautiful. And deadly. Give them a wide berth. Τα γραφικά του παιχνιδιού ακολουθούν μια stylized αισθητική και είναι ιδιαίτερα λεπτομερή με πολύ όμορφους φωτισμούς. Επίσης η μουσική επένδυση και τα ηχητικά εφέ κυμαίνονται σε πολύ καλά επίπεδα, ενισχύοντας την ατμόσφαιρα του παιχνιδιού, συνεισφέροντας στο να προσφέρει μια όμορφη εμπειρία. Beautiful. I've never seen anything like it. Dan's right about it being a living mineral. I can feel it humming with magic. Wait, I'm losing... Aurea? Bryn, connections back. Το παιχνίδι προσφέρει ένα σύστημα μάχης που ενσωματώνει μαγικές ικανότητες που δεν χρησιμεύουν μόνο για τη μάχη, αλλά και για να φέρετε εις πέρας διάφορα objectives μέσα στο παιχνίδι. Οι παίκτες μπορούν να χρησιμοποιήσουν το περιβάλλον και τις θερμοκρασιακές συνθήκες προς όφελός τους, όπως πως να στρέψουν φωτιά εναντίον παγωμένων εχθρών ή η Bryn να παγώσει τους εχθρούς της για να τους ακινητοποιήσει. Επιπλέον, η Bryn μπορεί να σκαρφαλώσει σχεδόν σε οποιαδήποτε επιφάνεια και να δημιουργήσει νέες διαδρομές με τις μαγικές της ικανότητες. Οι παίκτες θα αντιμετωπίσουν μια ποικιλία εχθρών από ανθρωποειδή κατασκευάσματα μέχρι γιγαντιαία τέρατα. Η αντιμετώπιση αυτών των γιγάντων απαιτεί συνδυασμό σπαθιού, μαγείας και ευκαινησίας, με δυνατότητα αναρρίχησης στα σώματά τους για επίθεση από διαφορετικές γωνίες, χτυπώντας σε στρατηγικά σημεία για μεγαλύτερο damage. Το παιχνίδι προσφέρει ένα κόσμο πλούσιο σε μυστικά, με περιοχές όπως οι άγριες εκτάσεις και την πρωτεύουσα Dynevron. Οι μαγικές ικανότητες της Bryn επιτρέπουν τη δημιουργία γεφυρών, το κάψιμο εμποδίων και την εκτόξευση σε μεγάλες αποστάσεις, ενθαρρύνοντας τη δημιουργικότητα των παικτών στην εξερεύνηση. Επίσης, αρκετά αντικείμενα στο περιβάλλον μπορούν να καταστραφούν και να μετακινηθούν, κάτι που είναι και ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά μέσα στους μηχανισμούς του παιχνιδιού. Keys watch that was borrowed and never returned by the mayor at his residence in Poldervale. Perhaps it's still there. It'll be tough for me to withstand the cold long enough to search for it. Μέσα στο παιχνίδι θα συναντήσετε περιβαλλοντικούς γρίφους, οι οποίοι απαιτούν συνδυασμό μαγείας και λογικής σκέψης για να λυθούν. Οι γρίφοι αυτοί προσφέρουν εναλλακτικές διαδρομές και κρυφά σημεία που ανταμείβουν τους παίκτες με πολύτιμα αντικείμενα ή lore. Σε πολλούς μπορεί να μην αρέσει το απλοποιημένο σύστημα μάχης, που κάποιες στιγμές μπορεί να το ενσταθεί ο παίκτης αρκετά πρωτόλιο, χωρίς να σημαίνει ότι η μάχη του σε συνδυασμό με το melee και το spell casting που έχει ο χαρακτήρας που χειριζόμαστε
δεν δίνει διασκέδαση και διαφορετικούς τρόπους για το πώς θα αντιμετωπίσουμε τους εχθρούς εντός του παιχνιδιού. Ο βασικός χαρακτήρας η Bryn μπορεί να αναβαθμίσει τις ικανότητές της καθώς προχωράει στο παιχνίδι. Οι παίχτες θα έχουν τη δυνατότητα να ξεκλειδώσουν νέες μαγικές δυνάμεις και να βελτιώσουν τις υπάρχουσες δεξιότητές της μέσω ενός συστήματος που θυμίζει ένα skill tree. Το παιχνίδι περιλαμβάνει σύστημα συλλογής αντικειμένων με τα οποία οι παίκτες μπορούν να χρησιμοποιήσουν για να βελτιώσουν τον εξοπλισμό της Bryn. Το gameplay του παιχνιδιού όσο αφορά τη μάχη θυμίζει ένα συνδυασμό από τη σειρά παιχνιδιών Dragon Age όσο αφορά το κομμάτι της επιλογής των μαγικών ιδιοτήτων και σε ένα βαθμό το παιχνίδι δανείζεται και μηχανισμούς από Souls-like παιχνίδια, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να θεωρηθεί το ίδιο δύσκολο. Το gameplay είναι απλό, με τον κόσμο του στην εξερεύνηση να είναι semi-open και το χαρακτήρα μας να κινείται μεταξύ περιοχών που επικοινωνούν μέσα από περάσματα. Στα αρνητικά του παιχνιδιού ίσως κάποιοι παίχτες να βρουν το απλό gameplay μη επαρκές. Επίσης, ίσως ξενήσει και ο τρόπος με τον οποίο πραγματοποιούνται οι διάλογοι μέσα στο παιχνίδι. Και αυτό γιατί παρόλο που τα γραφικά κείμενονται σε πολύ καλό επίπεδο, με τα 3D μοντέλα των χαρακτήρων να είναι λεπτομερή, με πολύ καλά animation, οι διάλογοι πραγματοποιούνται μέσω 2D εικόνων. Παρ' όλα αυτά τα voice-over είναι πολύ καλά και οι διάλογοι αρκετά πλούσιοι, αλλά με όχι αρκετές επιλογές για τον παίχτη. So after all the legends, this is it. The Enclave. Legends for you, maybe. Some of us trained under weavers who were born here. Still, it is surreal to see it for myself now. You're going to be out there, exploring. I was made for this, Aurea. Failure hasn't even crossed my mind. Watch that ego. Overconfidence can come back to smack you in the face. Το Eternal Strands είναι ένα παιχνίδι με αρκετές ποιότητες, τις οποίες προσπαθεί να τις αποδώσει με απλό τρόπο, προσπαθώντας να συνδυάσει μηχανισμούς μάχης και εξερεύνησης, χωρίς να έχει την πρόθεση να μπερδέψει τον παίκτη. Το lore του παιχνιδιού αποδίδεται και αυτό με απλότητα, μέσα από τους διαλόγους και τις περιοχές που θα εξερευνήσει ο παίκτης. Γενικά είναι ένα παιχνίδι που προσπαθεί να πει πράγματα, αρκεί οι παίκτες να του δώσουν την προσοχή που χρειάζεται. Το παιχνίδι κυκλοφορεί σε όλες τις διαθέσιμες πλατφόρμες, σε Xbox Series X και S, PlayStation 5 και PC.